Γεια σας παιδιά, σήμερα εγώ θα δω το νέο event, παύλα update του Brookhaven και μαζί και αυτά τα πράγματα τα καινούρια, Minion. Πάμε να τα δούμε. Λοιπόν. Εδώ έχει ένα σαν τηλεόραση, τι είναι αυτό, που λογικά δείχνει μια εκπομπή, ξέρω εγώ. Τρέιλερ. Πάμε να το δούμε. Hey Skybugs! Welcome back to Breaking in Brookhaven. In today's news, yellow creatures known as minions have taken over Brookhaven. Είναι τέτοιο. Are we in Ειδήσεις. Since their arrival, they set up an entire movie studio here in Brookhaven. Oh my and god. somehow also moved the mall we're currently broadcasting from. Witnesses say the minions work through the night, constructing Really? sound stages, green screens, and prop departments? But be careful. Some of our reports indicate monster sightings throughout the lot. Minions? Monsters? Oh, you already know I'm going to check this out. Sky, wait! Πάει That κοπελιά. sounded expensive. Brian, you have to see this. This place is amazing. And maybe a little dangerous. Αχ, Minion. Amazing. Huh. What does this? Αχ, Oh. τι είναι αυτό. Okay, this is actually kind of impressive. They built all of this themselves? Sky, wait! It's fine, Brian. They're friendly and talented. I don't even know what this machine does. Bet I can figure it out, though. So, now what? Oh, τι είναι αυτό. Uh-oh. Sky? I'm sure Πάει, she's fine. Sky. Well, that's all for today's episode. Hey, what are you... Α, τι ωραίο. Λοιπόν, πάμε να το δούμε. Πού είναι. Και μετά όταν το δούμε, θα δούμε τα πράγματα. Να ακούστηκε λίγο κάπως. Πάμε γρήγορα, θέλω να το δω. Λοιπόν, για αρχή, τι είναι αυτό. Είναι... Το πακέτ. Μισό, μείον. Λοιπόν, πάμε. Εδώ αυτοκίνητα. Μισό να οδηγήσω ένα. Έλα, Minion, έλα. Έλα, κάτσε. Κάθεται τώρα. Πάμε, έλα. Καλά. Τι είναι αυτό. Κάτσε. Ρε, μ' ακολουθάει. Φύγε. Γιατί μ' ακολουθάει. Εδώ θάλασσα. Και πάμε τώρα εδώ. Γιατί έχω περιέργεια. Γιατί την ακολουθάνε τώρα. Α, κατάλαβα τι είναι. Τι είναι αυτό. Α! Minion. Είσαι καλά. Βοήθεια. Βοήθεια. Πάμε στις τουαλέτες. Αυτές είναι τουαλέτες. Λοιπόν. Τις δούμε. Από μέσα. Πώς είναι από μέσα. Έτσι. Περιμένω να σταματήσει τώρα αυτό. Εδώ δείχνει μια ταινία των Minion. Αυτό λογικά. Αυτό τι είναι. Πατάς το ένα. Θα πατήσω όλα. Θα είναι όλα πατημένα. Έλα. Σε. Και αυτό. Τι γίνεται. Έτσι αποκτάς Minion. Με αυτό το μαραφέτη. Ωραία. Τέλος πάντων. Έχει και εδώ. Τέλος πάντων, εντάξει. Τώρα πάμε να δούμε τα πράγματα. Σαν να πάω σε ένα ωραίο σημείο. Εδώ. Λοιπόν, πρώτο.
Μπανάνα. Μπανανόφρουδα. Την πατάς. Το πατήσω πολλές. Και τι κάνει. Α! Πέφτεις κάτω. Είναι ωραίο. Τέλος πάντων. Ωραία, εδώ. Α, έχει voice. 1, 2, 3. Λοιπόν, πάμε να το ακούσουμε το ένα. Α, είναι πολύ ωραίο. Αυτό τι είναι. What? Τι είναι αυτό. Α, δεν έχει, ωραία. Την κάμερα. Μία κάμερα απλή. Εντάξει. Εδώ ένα μαραφέτη, ξέρω εγώ. Αυτό τι είναι, γιατί δεν φαίνεται. Μισό λεπτό. Γιατί δεν φαίνεται, τέλος πάντων είναι κάτι. Αυτό είναι ένα σπαθί. Εντάξει. Ένα αεροπλάνο. Και ένα σφυρί. Ωραία. Τέλεια. Ωραίο είναι. Δεν έχω λόγια. Λοιπόν, τώρα θέλω να πάρω εκεί, εδώ. Θέλω να πάρω μήνυο. Θέλω πολλά μήνυο. Σε θέλω, είσαι cute. Καλά, δεν με αφήνει. Εκεί. Πάμε να οδηγήσω και αυτό. Κάθομαι συνοδικός. Έλα! Συνέχεια κάθομαι συνοδικός. Ωραία. Ω, είναι λίγο δύσκολο. Α! Γιατί πήδηξα. Ωραία, πάμε. Πού πάω. Ω, μισό, δεν τα είδα αυτά. Αυτά. Έλα. Αυτά. Αν τα πατήσω όλα, τι θα γίνει. Ωχ, έσπασε και πρέπει να το πατήσω. Τι θα πει. Ω, τι είναι αυτό. Είναι ένα μαστρόβιλος. Α! Βοήθεια! Άσε με! Άσε με! Α! Τα μήνυμα πώς... Ρε! Τα μήνυμα μου! Τα μήνυμα μου! Α! Βοήθεια! Με παίρνει! Γιατί πάτσα τον τροχό! Άιντε. Τα μήνυμα που είναι τα άλλα. Ή μόνο 3. Ελάτε τα... Όχι, δεν είναι αυτά. Μόνο 3 είχα, δεν θυμάμαι. Μόνο 3 θα είχα. Τέλος πάντων. Μείνω τρέχτε. Τρέχτε. Τέλος πάντων. Αυτό είναι το βίντεο, παιδιά. Μην ξεχάσετε να μας κάνετε like και εγγραφή για να μην χάνετε κανένα καινούργιο μας βίντεο. Γεια σας!